γνωρίζοντας αυτόν τον προβληματισμό, ο κύριος Σιμίτης θα επιδιώξει να στρέψει την προσοχή των Υπουργών στα καθημερινά προβλήματα και όχι στις προσυνεδριακές διαδικασίες. Εξελίξεις δρομολογούνται στην πολιτική ζωή της Βουλγαρίας μετά τη χθεσινή παραίτηση του απερχόμενου Πρωθυπουργού Ιβάν Κωστόφ από την Προεδρία της Ένωσης Δημοκρατικών Δυνάμεων. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είχε τη χαρά και την τύχη να δεχθεί την επίσκεψη 110 μαθητών του Δημοτικού Σχολείου από πόλεις της Ελλάδας και από την ομογένεια της Αγγλίας και της Αυστραλίας. Δικαίωμα στην προοπτική χρειάζεται ο Πειραιάς, υποστήριξε κατά την επίσκεψή του στην πόλη χθες ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κώστας Καραμανλής. Δικαίωμα στην προοπτική χρειάζεται ο Πειραιάς, υποστήριξε κατά την επίσκεψή του στην πόλη χθες ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Κώστας Καραμανλής.